Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς σε όλους τους φίλους ανά τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Και πραγματικά θα μου δώσετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά αν μου γράψετε και από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Σας ευχαριστώ σε κάθε περίπτωση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και αν σας ταιριάζει. Και μένετε πάντοτε στη βασική ιστορία που σας λέω μέσα από τις κάρτες ταρό. Αν όμως κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιος είναι ο πραγματικός λόγος που απομακρύνθηκε από κοντά σου? Για να δούμε τι αποκαλύψεις θα έχουμε σήμερα. Επιλέγετε αμέθιστο, λευκό χαλαζία, ροζ χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε. Θα τον μάθουμε το λόγο, τον πραγματικό λόγο που απομακρύνθηκε από κοντά σου. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, Μεγάλη Αρκάνα, ο Ερημίτης. Αστρολογία, αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Ο Ερημίτης είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην ταρό. Είναι όμως ο δάσκαλος που δεν έχει να διδάξει, γιατί στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Δεν διδάσκει απευθείας, διδάσκει με τον τρόπο του. Δίνει κατεύθυνση, δείχνει το δρόμο και όποιος θέλει τον ακολουθεί. Γιατί το αποτέλεσμα της αναζήτησης αυτής είναι η σοφία. Και η σοφία ούτε διδάσκεται ούτε μεταβιβάζεται. Έρχεται στο καθέναν μας τη σωστή στιγμή. Ίσως όμως, έτσι, κάποιοι να απέχετε πάρα πολύ από όλη αυτή την πνευματική ανάλυση και να νιώθετε μοναξιά. Κατανοητό και ανθρώπινο. Πάμε να δούμε. Τι θα δούμε παρακάτω. Wow! Παιδιά, τι λέτε τώρα? Τι γίνεται εδώ στο ανοίγμά σας ρε παιδιά? Καλά, έχω πάθει πλάκα τώρα, αλήθεια σας το λέω και θα σας το δείξω κιόλας. Λοιπόν, δύο άσους τους βλέπετε, άσος πεντάκτηνο, άσος μπαστούνι. Η κάρτα της επανασύνδεσης και ο ακόλουθος κούπα. Είναι δυνατόν να μην πάθω πλάκα με όλες αυτές τις κάρτες, παιδιά? Τι γίνεται εδώ? Ετοιμάζεται να γυρίσει πίσω, παιδιά. Δεν βλέπω. Θα σας πω κάποιος εδώ. Μόνο μία κάρτα έχω που μπορεί να μας δείχνει τους πραγματικούς λόγους για τους οποίους, ή τον πραγματικό τέλος πάντων λόγο για τον οποίο απομακρύνθηκε. Εννοείται ότι θα σας τα πω όλα. Αλλά εδώ βλέπω ότι ετοιμάζεται να έρθει πίσω και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πάρα πολύ αναπόλυση όλων των όμορφων στιγμών που έχετε περάσει μαζί. Σας νιώθει σαν ένα δικό του πρόσωπο, οικείο πρόσωπο, έτσι. Εκεί που νιώθω σιγουριά, εκεί που νιώθω ασφάλεια, εκεί που νιώθω σταθερότητα. Αυτό ακριβώς, αυτά είναι τα συναισθήματα που έχει.
Οκ, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πάμε να δούμε όμως, εδώ, για όσους από εσάς μπορεί να ισχύει, τον πραγματικό λόγο για τον οποίο απομακρύνθηκε. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να φέρει πολλές πληγές από το παρελθόν του. Είτε από προηγούμενες σχέσεις, είτε ακόμα και από την παιδική του ηλικία. Εκεί είναι κυρίως που δημιουργούνται, έτσι, οι πιο βαθιές μας πληγές. Γιατί εκεί είμαστε και απολύτως ευάλωτοι, στην παιδική ηλικία. Ένας πολύ πληγωμένος λοιπόν άνθρωπος, ο οποίος, έτσι, αυτό τι γίνεται τώρα, όταν δεν έχει συνειδητοποιήσει ο καθένας από εμάς ότι έχει κάποιες πληγές που πονάνε και δεν μπει στη διαδικασία της θεραπείας, ώστε να υπουλωθούν, αυτά τα προβάλλει στις σχέσεις, τα βγάζει στις σχέσεις του. Και είναι πολύ λογικό ότι έχουμε προβλήματα σε αυτές τις σχέσεις. Τώρα, επίσης, η κάρτα μπορεί να μιλά και για επαναλαμβανόμενους κύκλους, που μπορεί όμως, έχει και τη γνώση, έχει και την εμπειρία, μπορεί να βρει την οριστική λύση σε ό,τι και αν είναι αυτό που μπορεί να τον απασχολεί ή να την απασχολεί για τους κυρίους της παρέας μας. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε, τι άλλα στοιχεία. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, παιδιά, δηλαδή, δεν το περίμενα. Στις 5 κάρτες, οι 4 είναι ούτε να τις είχα επιλέξει. Κάτι τέτοιο. Ούτε να τις είχα επιλέξει. Για να δούμε αν θα δούμε άλλους λόγους που απομακρύνθηκε. Υπάρχουν, παιδιά, θέματα υγείας. Υπάρχουν, παιδιά, έχω πολλούς λόγους εδώ, έχω πάρα πολλούς λόγους. Βεβαίως, εντάξει, είστε αρκετές που παρακολουθείτε τα βίντεό μου, οπότε σε κάποιον μπορεί να ταιριάζει το ένα, σε κάποιον άλλον να ταιριάζει το άλλο. Εδώ έχω πάντως και θέματα υγείας. Έχω πιθανότατα και θέματα επαγγελματικά. Δηλαδή, έναν άνθρωπο που έχει δώσει το βάρος εκεί, που θέλει να αναπτυχθεί. Έχει επενδύσει πάρα πολλά στο επαγγελματικό κομμάτι και θέλει να αναπτυχθεί, να σταθεροποιηθεί, έτσι και να αναπτυχθεί. Επίσης, βλέπω παιδιά. Μπορεί να υπάρχουν παιδιά, είτε από τη δική σας πλευρά, είτε από την άλλη πλευρά, αλλά μπορεί να υπάρχει και μία επιπολαιότητα. Πάρα πολλοί λόγοι, πάρα πολλοί λόγοι. Λοιπόν, θα δούμε όμως τι θα γίνει εδώ στο τόσο πολύ ενδιαφέρον άνοιγμά σας. Μάλιστα και πολύ δυναμικά πετάχτηκε αυτή η καρτούλα εδώ που μιλάει για το καινούριο ξεκίνημα. Άρα, για κάποιους από εσάς και για έναν δηλαδή να ισχύει, εγώ πάρα πολύ ευχαριστημένη θα είμαι σε ένα γενικό άνοιγμα. Εδώ, έτσι, το βλέπετε. Πήρε το δρόμο και έρχεται, παιδιά. Έρχεται. Έχουμε 1, 2, 3, 4 κάρτες που δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα. Λοιπόν, και είπαμε, πετάχτηκε η καρτούλα, έτσι. Ωραία. Οι ενέργειες και οι ποιότητες της φωτιάς είναι πολύ έντονες στο άνοιγμά σας. Έχω εδώ και τον βασιλιά μπαστούνι. Πραγματικά σας λέω, είναι δεδομένο ότι μεταξύ σας θα γίνει μια τεράστια αλλαγή, έτσι, και ότι θα επιστρέψει κοντά σας να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και έχουμε και σταθερότητα και πάθος. Τώρα βέβαια δεν ξέρω ακριβώς ποιος από τους δύο άσους θα παίξει τον πρωταγωνιστικό ρόλο εδώ σε αυτή την επανένωσή σας, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία χρονικά.
Βεβαίως όλα τα ανοίγματα είναι άχρονα και μετρούν από τη στιγμή που τα βλέπετε. Μπορεί εσείς να δείτε ένα βίντεο μετά από ένα χρόνο. Από τότε ξεκινά να μετρά ο χρόνος. Το θέμα όμως είναι εδώ ότι έχω δύο εκ διαμέτρου αντίθετους άσους όσον αφορά τους χρόνους, τις ενέργειές τους, γιατί οτιδήποτε ξεκινά κάτω από την επίδραση, από την επιρροή του άσου πεντάκτηνο είναι πολύ αργές οι εξελίξεις του. Ό,τι ξεκινά κάτω από την επίδραση του άσου μπαστούνι, τρέχουμε. Εντάξει, οκ, μπορώ να στήσω μία διευκρίνηση, να δούμε. Πάντως είναι απίστευτο, είναι φοβερό. Πάμε να δούμε εδώ, στον άσο πεντάκτηνο θα ανοίξω μια καρτούλα διευκρινιστική. Οκ. Εντάξει, αυτό μπορούμε να το πάρουμε και ως όχι, μια χαρά βέβαια, εννοείται. Ας πάμε και στον άσο μπαστούνι όμως, για να είμαστε πιο σίγουροι. Οκ, ναι, εντάξει παιδιά, δεν μπορούσαμε να έχουμε πιο δυνατή απάντηση από αυτή. Λοιπόν, γιατί εδώ έχουμε ένα ξεκάθαρο όχι και εδώ έχουμε ένα τεράστιο ναι, έτσι. Οπότε είναι κάτι που θα γίνει σύντομα. Τι να σας πω, μέσα στο μήνα που τρέχει και ένα μήνα θα υπολογίσετε, εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα κάποιος λοιπόν άνθρωπος αυτός που έχετε βάλει στο μυαλό σας, ο καθένας, η καθεμία από εσάς, σκέφτεται πάρα πολύ, σας σκέφτεται, σας αγαπάει, είναι ερωτευμένος, γυρίζει πίσω, ξεκάθαρο, γυρίζει πίσω. Τώρα, όσον αφορά τον πραγματικό λόγο, είναι να προσθέσω και κάτι ακόμα, μπορεί να πρέπει να κλείσει έναν κύκλο ζωής. Και φυσικά αυτό θέλει το χρόνο του πάντοτε, έτσι, ώστε να απελευθερωθεί από μία κατάσταση και να επιστρέψει κοντά σας. Άλλος λόγος είπαμε είναι οι πληγές που μπορεί να έχει και ακόμα είδαμε και ίσως κάποια ασθένεια, αλλά θεωρώ ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά ούτως ή άλλως, διότι δεν θα είχαμε μετά αυτές τις εξαιρετικές εκπληκτικές κάρτες που ακολούθησαν, έτσι. Άρα όλα θα πάνε καλά, είναι κάτι περαστικό, καθώς επίσης είδαμε και τα παιδάκια ή την ανοριμότητα. Αυτά και νομίζω ότι είστε πολύ ευχαριστημένες και πολύ ευχαριστημένοι από αυτό το άνοιγμα, διότι όχι μόνο είδαμε τους λόγους, τον πραγματικό ή τον λόγο που απομακρύθηκε από εσάς, αλλά είδαμε και πάρα πολύ ανέλπιστες εξελίξεις. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι ο πραγματικός λόγος που απομακρύνθηκε από σένα. Τι υπέροχη κάρτα βάσης έχετε ρε παιδιά. Τι υπέροχη, τι καταπληκτική. Είναι μια κάρτα που την εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας. Πραγματικά όμως. Γιατί είναι ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό. Και φυσικά, όποιος είναι κάτω από αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες, είναι ένας πολύ ευτυχισμένος άνθρωπος. Βεβαίως μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να βρεθείτε σε μια οικογενειακή γιορτή, σε μια χαρά. Επίσης δηλώνει το συναίσθημα, το βαθύ, το αληθινό συναίσθημα. Τις σχέσεις που έχουν περάσει πια στο στάδιο της ορίμανσης, που μπορεί να έχει φύγει εκείνο το καρδιοχτύπη, αλλά έχουν μείνει πολύ πιο σημαντικά και ουσιαστικά σε αυτή τη σχέση. Έχει γίνει ο δεσμός
πάρα πολύ σφιχτός πια. Εξαιρετική κάρτα βάσης έχετε. Για να δούμε. Βεβαίως και μία άλλη ερμηνεία, γιατί είναι η κάρτα βάσης και μπορεί να δηλώνει ότι έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο, που δεν είστε μαζί προφανώς, αλλά με τον οποίο μάλλον τον θεωρείτε σαν οικογένειά σας. Χαμός, παιδιά μου, γίνεται εδώ. Χαμός. Λοιπόν, όλους μαζέψαμε εδώ, πόσες φιγούρες μαζέψαμε, πόση μεγάλη αρκάνα μαζέψαμε και πόσα ζώδια. Ένας πανικός γίνεται. Αν θυμάμαι καλά, κάτι αντίστοιχο πρέπει να έχει γίνει και στο χτεσινό άνοιγμα το δικό σας. Έτσι, γιατί μου είχε κάνει εντύπωση που υπήρχαν πολλά πρόσωπα, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, έχω το ζώδιο των διδήμων. Έχω το ζώδιο του εγώκερο, το ζώδιο του κρυού, των διδήμων 2 φορές, παιδιά, το έχω. Του κρυού και του λέοντα. Οι δίδυμοι εμφανίστηκαν και με μικρή και με μεγάλη αρκάνα, έτσι, για να κάνουν την παρουσία τους πολύ αισθητή. Λοιπόν, τώρα εδώ μπορεί μια πολύ μεγάλη αλλαγή ή μάλλον να σκέφτεται να βρει μια λύση στο πρόβλημά σας, ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Πολύ μεγάλο δίλημμα, έτσι. Είναι σαν να πραγματικά ένα πόδι να πατάει εδώ και ένα εκεί και να μην ξέρει τι να κάνει. Βασικά ξέρει πάρα πολύ καλά τι να κάνει, απλώς φοβάται να πάρει την απόφαση που του λέει το μέσα του. Εγκλωβισμός σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, τα χέρια μου είναι δεμένα και δεν μπορώ να κάνω τίποτα για να ξεφύγω από εκεί. Ηθικά διλήμματα, πάρα πολύ σοβαρά, και εδώ έχουμε 2 πάρα πολύ δυναμικές παρουσίες. Μπορεί να είναι και ο ίδιος άνθρωπος, έτσι. Δεν αποκλείεται καθόλου, γιατί και οι 2 είναι σε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Αν και έχουμε αρκετές διαφορές στο χαρακτήρα, ας πούμε. Γιατί ο αυτοκράτορας, έτσι, είναι έχει στρατιωτικές αρετές. Λογική μπροστά, έχει τάξη. Καλά, όχι ότι δεν έχει αντίστοιχα και ο βασιλιάς μπαστούνι. Ο βασιλιάς μπαστούνι όμως, για να λειτουργήσει σε οτιδήποτε, θέλει να νιώθει πάθος. Πάθος και δημιουργικότητα. Ο αυτοκράτορας δεν είναι τόσο δημιουργική κάρτα, έτσι. Την δημιουργικότητα την παίρνει η αυτοκράτηρα. Λοιπόν, οπότε έχουμε κάποια κοινά και έχουμε και κάποιες έτσι, διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις κάρτες. Γίνεται πάντως ένας χαμός, όπως καταλαβαίνετε και από αυτά που σας λέω. Οκ. Βέβαια, έτσι, έχουμε ξεκάθαρα, αν αφαιρέσουμε εδώ τις 2 φιγούρες αυτές, έχουμε ξεκάθαρα γιατί απομακρύνθηκε, ποιος είναι ο πραγματικός λόγος που απομακρύνθηκε από κοντά σας, και δεν είναι και ένας, έχουμε και πάρα πολλούς λόγους. Εδώ η κάρτα πολλές φορές μπορεί να σημαίνει ότι θεωρεί ότι έγινε μία αδικία, ότι αδίκησε κάποιον, κάποια. Μπορεί να έχουμε και γάμο, έτσι. Έχω 2 κάρτες, η μία δείχνει τον εγκλωβισμό, η άλλη μιλά για ηθικό δίλημμα, άρα μπορεί να υπάρχει και γάμος. Μπορεί να υπάρχει οικογένεια, μπορεί να υπάρχουν παιδιά. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε, πολύ πιθανόν θεώρησε ότι με αυτή τη σχέση κάποιος ή κάποιοι αδικούνται, και μπορεί επί της ουσίας και όλοι να αδικούνται, έτσι. Γιατί όταν έχουμε μία παράλληλη σχέση, ποιος δεν αδικείται? Δεν αδικείται, ας πούμε, η σύζυγος ή ο σύζυγος και τα παιδιά? Δεν αδικείται και ο άλλος άνθρωπος που μπαίνει ως τρίτο πρόσωπο σε μία σχέση? Όλοι αδικούνται, επί της ουσίας. Λοιπόν, καθώς και ο άνθρωπος που αποφασίζει και κάνει αυτές τις επιλογές, γιατί και αυτός βασανίζεται. Τουλάχιστον εδώ είναι ξεκάθαρο ότι έχει βασανιστεί πάρα πολύ και ότι δεν ήταν κάτι επιπόλαιο, εντάξει μωρέ δεν βαριέσαι και τι έγινε, καθόλου έτσι. Λοιπόν, διλήμματα, προβληματισμός, εγκλωβισμός απόλυτος εγκλωβισμός και ηθικά διλήμματα.
Άρα ξεκάθαρα έχουμε πολλούς, όχι μόνο έναν λόγο για τον οποίο έτσι απομακρύνθηκε. Ξανά, έτσι μου φαίνεται όσες κάρτες και να ανοίγω, το δίλημμα εδώ μπροστά, ξανά και ξανά. Άρα σημαίνει ότι δεν έχει φύγει και από αυτή την ενέργεια, να ξέρετε. Δηλαδή θεωρώ ότι είστε στη σκέψη του ή στη σκέψη της, για τους κυρίους της παρέας που τώρα τελευταία έχετε πολλαπλασιαστεί κιόλας. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ μια καταπληκτική κάρτα. Δεν ξέρω, εγώ εύχομαι να είναι για εσάς, έτσι, μια πολύ ωραία καλοτυχία. Λέτε να έρθει κάποιος άλλος στη ζωή σας. Εδώ, αυτό το κουκλί. Λοιπόν, ποτέ δεν ξέρεις το αύριο τι θα σου φέρει. Ποτέ, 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 ποτέ. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ήρθε στην παρέα μας να προσθεθεί και το ζώδιο της Παρθένου, έχω να σας πω. Τώρα, από εκεί και πέρα, παιδιά, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει εδώ, απίστευτο όμως, και ένας συντονισμός τρομερός, μία ροή, και όταν λέω ροή σε ένα άνοιγμα εννοώ ότι υπάρχει μία κατεύθυνση, δεν είναι άκυρες οι κάρτες μεταξύ τους, ας πούμε, έτσι. Υπάρχει μία κατεύθυνση, παρόλο που υπάρχει τεράστια σύγκρουση. Τεράστια σύγκρουση, δηλαδή ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολη αυτή η σχέση, αλλά θέλω να την παλέψω, λέει, από μέσα του ή από μέσα της. Θέλω ένα καινούριο ξεκίνημα να κάνουμε οι δυο μας. Έτσι, το σκέφτεται πάρα πολύ έντονα, μα πάρα πολύ έντονα. Και μετά πέφτει στην ήττα. Συνειδητοποιεί δηλαδή όλα αυτά εδώ και πέφτει στην ήττα. Και έχουμε και έναν υπότι πεντάκτηνο, είπαμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, που πολλές φορές, επειδή είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, μπορεί να σημαίνει και ότι δεν θα αλλάξει τίποτα. Ότι τελικά δεν πρόκειται να κάνει κάτι αυτός ο άνθρωπος προκειμένου να αλλάξει την κατάσταση μεταξύ σας. Θέλω να ανοίξω εδώ μία διευκρινιστική κάρτα, γιατί έχω την αίσθηση, έτσι το νιώθω, ότι είναι κάτι άλλο στη ζωή σας, έτσι, ότι δεν είναι ενιαίο αυτό. Δηλαδή εδώ το άνοιγμα ενιαίο για κάποιον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, και εδώ είναι κάποιος άλλος ή κάποιοι άλλοι. Οπότε θέλω να ρίξω εκεί μία κάρτα. Λοιπόν, πολύ πιθανόν έτσι να είναι και το ίδιο πρόσωπο. Είναι κάποιος πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας, παιδιά. Πολύ ερωτευμένος μαζί σας. Μηνύματα έχουμε εδώ, έτσι, δράση, και γενικά είναι μια ιστορία που θα εξελιχθεί πολύ γρήγορα. Δεν έχει χρόνο για χάσιμο αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή με την έννοια του ότι, εντάξει, όταν μιλάμε για κεραυνοβόλο έρωτα, φυσικά και μιλάμε για ενέργειες και ποιότητες που ανεβαίνουν πολύ ψηλά εδώ. Έχουμε μια κάρτα εξαιρετικής ταχύτητας και εκπλήξεων κλπ. Άρα είμαι σίγουρη, έτσι ούτως ή άλλως βλέπετε πόσο διαφορετικές είναι οι ενέργειες. Εδώ έχουμε δράση και εδώ δεν έχουμε δράση. Αλλά ήθελα και αυτό έτσι να σας δώσω άλλο ένα στοιχείο. Οπότε αυτοί είναι οι λόγοι που απομακρύνθηκε από κοντά σου και είναι πολύ σοβαρή και είναι πολύ σημαντική. Alright. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για σένα. Ποιος είναι ο πραγματικός λόγος που απομακρύνθηκε από κοντά σου.
Μηνυματάκι. Μηνυματάκι. Εδώ αυτή η κάρτα μας δίνει 1000 λόγους, να ξέρετε, έτσι. Είναι φοβερό. Λοιπόν, είναι μία κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία και κατ' εμέ, στην καλύτερη της έκδοχη, με τον κατ' επιλογή Νεργένη. Οπότε είναι φοβερό, έτσι, πόσοι πολλοί λόγοι σε μία μόνο κάρτα. Πάρα πολλοί λόγοι όμως. Ωραία, πάμε να δούμε. Λοιπόν, κάρτα βάζεις εδώ, δική σας καρτούλα, μη ισορροπημένη σχέση ήταν αυτή για σας, έτσι. Προφανώς εσείς δίνατε πολύ περισσότερα από αυτά που παίρνατε. Και φυσικά, εντάξει, δεν είναι και, δηλαδή αυτό δεν είναι και κάτι που μπορεί να κρατήσει μία σχέση, να ξέρετε. Γιατί οι άνθρωποι είναι έτσι, δηλαδή, και λέω είναι έτσι γιατί εγώ βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω, γιατί είναι κάτι που έκανα πάρα πολύ καιρό να το αποδεχτώ, ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν αυτή τη συμπεριφορά. Δυστυχώς υπάρχουν όμως. Ότι δηλαδή όσα περισσότερα τους δίνεις, όσα περισσότερα προσφέρεις, τόσο περισσότερα θέλω. Τόσο περισσότερο σε θεωρούν δεδομένη ή δεδομένο. Όμως δεν είναι καθόλου έτσι. Δηλαδή δεν είναι δίνω, γιατί δεν ξέρω γιατί. Γιατί είναι έτσι οι άνθρωποι. Γιατί δεν αναγνωρίζουν, ας πούμε. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για τις ερωτικές σχέσεις. Ισχύει για όλες τις σχέσεις. Αυτή που θα αφήσω για πάντα απ' έξω είναι η σχέση μητέρας παιδιού. Μία μητέρα μπορώ να τη δικαιολογήσω στα πάντα. Αλλά και φυσικά εννοείται ότι θα δώσει το παιδί σου πολύ περισσότερα από αυτά που θα σου δώσει αυτό. Οκ. Όλες οι υπόλοιπες όμως σχέσεις, επαγγελματικές, οικογενειακές, ερωτικές, δεν ξέρω, φιλικές, οτιδήποτε, πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος να υπάρξει και διάρκεια στον χρόνο. Τι λες τώρα? Χαμούλης, παιδιά, γίνεται εδώ. Πραγματικός χαμούλης. Λοιπόν, έχουμε μαζέψει εδώ μια μεγάλη παρέα πάλι. Έχω το ζώδιο του Καρκίνου, έχω το ζώδιο του Τοξότη. Διλήμματα, παιδιά. Δεν ξέρω αν υπάρχει ανάμεσά σας άλλη γυναίκα. Διλήμματα, προβληματισμός, 2 δρόμοι ανοίγονται μπροστά μου. Σε θέλω πάρα πολύ, εσάς, εσένα. Σε θέλει πάρα πολύ, το βλέπω, είναι ξεκάθαρο. Υπάρχει όμως και μία άλλη γυναίκα ανάμεσά σας, ή άντρας για τους κυρίους της παρέας, έτσι. Και εκεί τα πράγματα περιπλέκονται, καθώς επίσης έχει και κάποιες δυσκολίες αυτός ο άνθρωπος να διαχειρίζεται τα δύσκολα. Δεν μπορεί να το διαχειριστεί όλο αυτό, έτσι. Ένας από τους λόγους δηλαδή που απομακρύνθηκε είναι ότι δυσκολεύεται να διαχειριστεί καταστάσεις δύσκολες. Μπαίνει, εκεί είναι όλο το θέμα και εκεί είναι που ενίσταμε πάρα πολύ και λέω, μα γιατί? Αφού μέτρα τις δυνάμεις σου, μπορείς να τα βγάλεις πέρα. Αφού δεν μπορείς, άστο, μην μπαίνεις και μην βάζεις και άλλους ανθρώπους σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, διλήμματα, έτσι ανοίγουμε με ένα διάρρη και κλείνουμε με ένα διάρρη εδώ. Οπότε διλήμματα και 2 δρόμοι και ποιον να διαλέξω και δεν ξέρω ποιον να διαλέξω, αλλά και δεν μπορώ να διαχειριστώ την κατάσταση, γιατί υπάρχει και κάτι άλλο στη ζωή μου. Πάθος πάρα πολύ έντονο, να το ξέρετε και αυτό, πάρα πολύ πάθος, σας το είπα και πριν, σωστά, πολύ. Λοιπόν, για να δούμε.
Και οικογενειακό σπίτι, παιδιά, υπάρχει, ναι. Υπάρχει, δηλαδή εδώ είναι πάρα πολύ έντονο, εμφανίστηκε δεύτερη φορά, είναι πολύ πιθανό λοιπόν να υπάρχει και οικογένεια. Παρ' όλα αυτά τι βλέπω, μέσω της κυρίας Λένορμαν, βλέπω ότι θα υπάρξει επικοινωνία μεταξύ σας. Και ο άνθρωπος αυτός, τον οποίον έχετε βάλει στο μυαλό σας, θα προσπαθήσει να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσά σας. Θα ρίξει γέφυρες. Τώρα, το τι θα κάνετε εσείς είναι ένα δικό σας, καθαρά και μόνο δικό σας θέμα. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Παιδιά, αυτό το στοιχείο της οικογένειας υπάρχει τόσο πολύ έντονο, έτσι, δηλαδή, πιθανότατα το άνοιγμα αυτό απευθύνεται σε όσους από εσάς υπάρχει οικογένεια στην άλλη πλευρά. Ή μπορεί και στη δική σας, αλλά εγώ το βλέπω στην άλλη πλευρά, εντάξει. Είναι πάρα πολύ έντονο αυτό το στοιχείο της οικογένειας, μα πάρα πολύ έντονο, κοιτάξτε εδώ. Το βλέπετε εκεί, το παιδάκι, όλα αυτά. Πολύ πολύ έντονο. Να ξέρετε ότι ζηλεύει πολύ ο άνθρωπος αυτός που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Ζηλεύει, σκέφτεται δηλαδή τι κάνετε τώρα στη ζωή σας και αν είστε με κάποιον άλλον ή με κάποια άλλη. Πολύ έντονο και αυτό. Να τα εδώ και σας παρακολουθεί κιόλας. Και σας παρακολουθεί παρακαλώ. Μάλιστα. Με όποιον τρόπο μπορεί. Οκ. Άρα, σύμφωνα με τις κάρτες που έχω εδώ τις τελευταίες, τελικά δεν ξέρω αν θα την κάνει την κίνηση και αν θα επικοινωνήσει μαζί σας όντως. Θα το δούμε. Θα επικοινωνήσει, παιδιά. Γιατί ναι μεν, άνοιξα την κάρτα και μάλιστα που και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα δηλώνει την αλλαγή. Πολύ μεγάλη αλλαγή. Αλλά, ήθελα να είμαι πιο σίγουρη. Και ήρθε αυτό το παλικαράκι, το μικρούλι, ο ακόλουθος Κούπα, να μου πει ότι ναι, θα το προσπαθήσει. Τώρα το τι θα γίνει από εκεί και πέρα, εννοείται ότι είναι και δικό σας θέμα, σας αφορά πάρα πολύ, είναι και δική σας απόφαση, γιατί κοιτάξτε, δεν είδα σε καμία περίπτωση ότι σκέφτεται ας πούμε να φύγει από το γάμο που είναι, από την οικογένειά του ή από την οικογένειά της. Οπότε αν εσείς αποδέχεστε αυτή τη συνθήκη, Λοιπόν, άρα είναι πολύ ξεκάθαροι οι λόγοι για τους οποίους απομακρύνθηκε από κοντά σου και φαίνεται ότι δεν σε έχει ξεχάσει καθόλου και θέλει πάλι να είστε μαζί. Αυτά και για εσάς αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.